Ονομάζομαι Βασίλειος Μποτζόρλος, είμαι δασολόγος. Η μεταπτυχιακή μου και η διδακτορική μου εξειδίκευση σχετίζονται με την οικολογία και διαχείριση της Άγριας Πανίδας και ειδικότερα με το είδος τιτό, ένα νικτόβιο αρπακτικό, ένα μπούφο, όπως λέμε εδώ στα χωριά της Θεσσαλίας, στην πατρίδα μου. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην καρδιά του Θεσσαλικού κάμπου, σε ένα κτίριο σαν αυτά που φωλιάζει η τιτό. Είναι ένα είδος που φωλιάζει σε παλιές ανθρώπινες κατασκευές, σε εγκαταλειμμένα κτίρια, τα οποία με το πέρασμα του χρόνου καταστρέφονται και πέφτουν, όπως και αυτό εδώ. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε παρατηρήσει ότι τα τελευταία χρόνια έχει μειωθεί ο πληθυσμός της τιτό. Επειδή είναι ένα είδος όμως που είναι φίλος του αγρότη, γιατί τρέφεται αποκλειστικά με ποντίκια, που είναι επιβλαβή για τις καλλιέργειες, έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια βάζοντας ξύλινες τεχνητές θέσεις για να φωλεοποιήσει η τιτό. Έχουμε βάλει μία και σε αυτό το σπίτι που είμαστε τώρα, όπως επίσης και άλλες 100 σε ένα μεγάλο κομμάτι του Θεσσαλικού κάμπου. Πολλές από αυτές θα επισκεφτούμε σήμερα για να δούμε τα αποτελέσματα του project, πώς αναπαράγεται πλέον το είδος στις θέσεις που εμείς έχουμε παρέχει. Από τα αριστερά προς τα δεξιά, όπως κοιτάζω εγώ, το μικρότερο, 33 μέρες, μετά έχουμε ένα στις 36-37 και ένα πλέον που έχει περάσει στις 40, είναι στις 42-43 μέρες. Το πιο χρωματιστό πλέον με τα χαρακτηριστικά χρώματα της τιτούς. Πλέον η τιτό, εκτός από μπούφος, εκτός από νικτόβιο αρπακτικό, βιολογικός οργανισμός, είναι και οργάνωση. Είναι η οργάνωση που έχουμε συστήσει πολύ πρόσφατα, οργάνωση για τη διαχείριση και διατήρηση της βιοποικιλότητας στα αγροτικά οικοσυστήματα. Βασικός μας στόχος είναι, αφού σταθεροποιήσουμε τον πληθυσμό της τιτό στην αγροτική ύπαιθρο, στα παλιά κτίρια, να την φέρουμε μέσα στην αγροτική εκμετάλλευση, μέσα στον αγρό, μέσα στην αχανή έκταση της αγροτικής πεδιάδας, να τοποθετήσουμε ξύλινες φωλιές σε στήλους, με σωστή χωρική τοποθέτηση, ορθή επιστημονικά μελέτη, ώστε το μέλλον να μπορούμε να ρυθμίζουμε τα επιβλαβή ποντίκια που καταστρέφουν τις οδιές χωρίς να χρησιμοποιούμε τοξικά τροκτικοκτώνα. Και έτσι να δείξουμε και να αποδείξουμε ότι είναι δυνατόν να συμβαδίσει η αγροτική διαχείριση με φιλικές προς τη βιοποικιλότητα πρακτικές μέσα από ένα αποτέλεσμα. Σε όλες τις θέσεις φωλεοποίησης του νικτόβιου αρπακτικού τιτό θα βρούμε πάντα υπολείμματα των τροφικών της λίας της. Τα κομμάτια των τροκτικών που δεν μπορεί η τιτό να τα διαλύσει με τα πεπτικά της υγρά και συγκεκριμένα τα κόκαλα και τις τρίχες των τροκτικών, τα μεταμορφώνει σε μπάλες, τα διαμορφώνει σε μπάλες στο στομάχι της και τα φτύνει από το στόμα, με ένα μέσο όρο 2 μπάλες κάθε βράδυ περίπου. Οπότε αν τα διαλύσουμε αυτά, σιγά σιγά βλέπουμε τα κρανία των τροκτικών να αποκαλύπτονται. Πρώτα απ' όλα η τιτό είναι εμβληματικό είδος για την αγροτική ζωή, για τον αγρότη. Ζει στην αγροτική ύπαιθρο. Ζει στη Θεσσαλία. Δεύτερον, έχει αρχίσει να μειώνεται, γιατί δεν βρίσκει πού να φωλιάσει, γιατί τα παλιά κτίρια πέφτουν. Στη συνεργασία μας με τον παγκόσμιο ειδικό για την τιτό, τον Αλεξάνδρ Ρουλίν του Πανεπιστημίου της Λοζάνης, διαπιστώσαμε από γενετικές αναλύσεις ότι η τιτό επίκησε μετά τους παγετώνες από τη Μέση Ανατολή την Ευρώπη με 2 διαδρομές, μία από τη Βόρεια Αφρική, Γιβραλτάρ, Ευρώπη και μία από την Ελλάδα, Ευρώπη. Οπότε 2 απομονωμένοι γενετικά πληθυσμοί της τιτό αναπτύχθηκαν για χιλιάδες χρόνια χωρίς επαφή και συναντιούνται πλέον πάνω από την ελληνική επικράτεια και το βαλκανικό τόξο, το οποίο γεννά πολλά ερευνητικά ερωτήματα και τα οποία σε συνεργασία με την Ελβετία, τη Λοζάνη, το Ισραήλ και τη δικιά μας δουλειά θα λύσουμε στην επόμενη χρονική περίοδο. Στο Ισραήλ αποτελεί εθνικό πρόγραμμα καταπολέμησης των ποντικιών η τοποθέτηση ξύλινων φωλιών για την τιτό σε όλη την εθνική επικράτεια. Έχουν τοποθετήσει μέχρι σήμερα πάνω από 4.000 τεχνητές θέσεις και αποτελούν το εθνικό τους πρόγραμμα που έχουν βάσει αυτού μειώσει στο ελάχιστο τη χρήση τοξικών τροκτικοκτώνων. Δεν έχουν εισρωές χημικών για την καταπολέμηση των ποντικιών. Κανένα δεν χρειάζεται να είναι εχθρός του αλλουνού, κανένα δεν χρειάζεται να επιβαρύνει το άλλο. Με τέτοιες διαδικασίες και ένα project σαν αυτό μπορούμε να το δείξουμε, να το αποδείξουμε και να προχωρήσουμε μαζί επιστήμη, φύση,
αγροτική διαχείριση και αγρότες. Αυτό πλέον είναι ένα πλήρως ανεπτυγμένο πουλί. Δεν έχει πλέον πτήλα, είναι ανεπτυγμένο το φτερωμά του πλήρως, είναι περίπου 60 ημερών ο νεοσός. Ήδη θα έχει αρχίσει τις δοκιμαστικές πτήσεις. Κοιτάξτε τα ισχυρά του νύχια, πώς κάνουν κατευθείαν αρπαγή όταν νιώθει ότι κάτι πλησιάζει μέσα στο κέντρο του ποδιού του. Ένα από τα μοναδικά χαρακτηριστικά που έχει τιτό είναι ότι, όπως σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε, που είναι ένα πολύ παλαιό εγκαταλελειμμένο πέτρινο σπίτι, φωλιάζει αποκλειστικά σε παλαιές εγκαταλελειμμένες κατασκευές ανθρώπινες. Αποθήκες, πλήνθυνα, πέτρινα, παλιές εκκλησίες. Η γεωργική γη μας είναι απαραίτητη, γιατί ζούμε σε ένα πλανήτη που αυξάνεται και χρειάζεται να τραφεί, χρειάζεται τροφικούς πόρους. Άρα η αγροτική διαχείριση πρέπει να προσαρμοστεί σε αυτό. Μαζί με αυτό πρέπει να προσαρμόσουμε όμως και την πρακτική μας στη φύση και στη βιοποικιλότητα. Δεν είναι δύο εχθροί αυτά τα δύο πράγματα, μπορούν να συμβαδίσουν. Χρειαζόμαστε λοιπόν παραδείγματα, projects, τα οποία μπορούν να δείξουν ότι συμβαδίζει η αγροτική διαχείριση με φιλικές πρακτικές για τη βιοποικιλότητα, έτσι ώστε και ο αγροτικός πληθυσμός και οι διαχειριστές της φύσης και οι επιστήμονες να πιστούμε ότι υπάρχει μια εναλλακτική μέση οδός. Αυτό είναι και το δικό μας project, αυτό θέλουμε να δείξουμε και το απότερο μήνυμά μας είναι ότι πρέπει να επενδύσουμε σε τέτοιου είδους φιλοσοφία, ώστε στο μέλλον να μπορούμε να παράγουμε τροφικούς πόρους, να έχουμε γεωργική διαχείριση και να έχουμε και μια πρακτική φιλική για τη βιοποικιλότητα που τη χρειαζόμαστε.